Πήγες εκεί. Ωραία, τώρα. Θέλω να πω μια βόλτα να σου λέω. Πήγαμε Σαββατοκύριακο και τρελάθηκα. Λέω πόσο διαφορετικά ζουν εδώ πέρα οι άνθρωποι. Ναι. Κοίτα πώς ζουν στο συνεχόμενο καλοκαίρι. Ναι, κανονικά ναι, εκεί ναι, δηλαδή ναι, ναι, ναι. Έχει ελάχιστο χειμώνα. Καλή, μόλι φτάσαμε εκεί, είπα μια ψεροταβέρνα πάνω στο κύμα υπάρχει. Από εκεί που ήμασταν με τις κουκούλες ναι. Εδώ πέρα. Ναι, ναι. Ναι, τα βόλια. Άλλο πράγμα. Εγώ τώρα πηγαίνω βόρεια και κατεβαίνω στους γονείς μου τα Σαββατοκύριακα μετά που μπω στον Πειραιά στην Πειραϊκή εκεί μου έρχεται όλο αυτό το ιόδιο. Η υγρασία και λέω πού σηκώθηκα να πάω στα βόρεια τώρα μια χαρά ήμουν. Στο πάτερα είναι ωραία και τα πουνηλίκια. Όπως ήρθαμε όλοι, ναι, κανένα δεν έμενε εδώ πάνω. Τα όχι ρε παιδιά. Άσχημα δεν είναι, εγώ το αλλά αυτό που θυμάμαι όσο ζούσα παραλία, όσο ναι, ήμουνα ελεύθερη πουλί και ωραία. Ελεύθερο πουλί. Ελεύθερο πουλί δεν λες τίποτα. Λοιπόν, θυμάμαι ότι έλεγα δεν θα φύγω ποτέ από εδώ. Δεν υπάρχει ωραιότερο μέρος στην Αττική από την παραλία. Δεν υπάρχει. Κατά τη γνώμη μου. Ναι, ναι. Τη δικιά μου γνώμη. Άμα σ' αρέσει και η θάλασσα, έτσι, που νομίζω ότι είσαι σε νησάκι. Ναι. Καταρχήν τη μυρίζεις πριν βγεις ναι, έξω να περπατήσεις. Ναι, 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 ναι. Αλλά πόσο άντεχα να ξυπνάω κάθε μέρα έξι και να είμαι μια μισή ώρα σε ένα αυτοκίνητο. Ναι, κάποια στιγμή λύγησα και είπα δεν βαριέσαι, θα μετακομίσω προς τα πάνω. Ταξίδι. Άλλη ζωή. Και τώρα τι, λέω καμιά φορά. Μωρέ, δεν ξαναφεύγουμε να πάμε κάτω. Αλλά τώρα. Πρέπει να ρωτήσω άλλους τέσσερις. Ο ένας λέει από την παρέα μου, άλλος λέει δεν αλλάζω σχολείο. Ο άλλος λέει, α, δεν μας ξεβολεύεις εμάς με τίποτα, εδώ πέρα θα μείνουμε. Και κάθομαι εγώ μαγκούφα και να λέω, εμείς άραγε οι δυο, πότε λες τα κατέβουμε παραλία που μας αρέσει. Και μετράμε χρόνια. Α, μετρήστε κι εσείς, δύο είναι το τελευταίο. Έχει ο Θεός. Διαφημίσεις.